Καρβούνα. Όπα. Όπα. Στέσε μου το. Όπα. Άτι είναι μωρέ, οι άντρες χορεύουνε πρώτοι, οι άντρες. Η Αριστεία χορεύει. Γεια σου μωρέ Αριστεία. Γεια σου γυναίκα μου Τζαμπουκαλού. Σαλόμι μου εσύ. Είδες βρε γυναίκα που σου βρήκα Τζαμπουκαλού. Να μου ζήσει Σαλόμι. Να σου ζήσει. Όπα. Έλα. Το 22. Το 22. Δεν μπορούσα λοιπόν να φανταστώ τι υπέροχος άνθρωπος είστε. Είμαι. Και να δεις σε μια κοπέλα δεν μπορεί να σου πει όχι. Να μην μου πει, να μην μου πει. Θέλεις να φύγουμε οι δυο μας? Να φύγουμε, ναι. Πού θες να πάμε, πού? Να πάμε κάπου οι δυο μας, μόνοι μας, κάπου μακριά, σε ένα μέρος γεμάτο λουλούδια. Πάμε στα λουλούδια, στα γρούσα που θέλεις. Ξέρεις το ξενοδοχείο Πιτσούνια? Αν το ξέρω, λέει. Θέλεις να πας και να με περιμένεις στο δωμάτιο 22, θέλεις? Αν θέλω, λέει, αμέσως θα φύγω. Δωμάτιο 22, Περιστέρι, στα Πιτσίδια, Πιτσούνια. Ναι, θα περάσω και θα πάρω κοιτηρό μου. Να μην ανάψω όμως το φως, γιατί δεν σε έχω συνηθίσει ακόμη και ντρέπομαι. Είναι και χοντρός. Ναι, και άμα σκοντάψεις, βρε μη σκοντάψεις. Ζαχάκο μου! Πάω το μάτι 22, το είπαμε. Ναι, θα πάμε. Θα σε βάνει και καρέκα. Σου έχω μιλήσει για έρωτα? Όχι. Ασούχα. Ας μου είχες. Βλέπεις όλοι αυτοί οι χερχελέδες μου τη δίνουνε στα νεύρα. Πάμε να φύγουμε να την κοπανίσουμε. Να πάμε. Ξέρω ένα μικρό ξενοδοχείο, Μούρλια. Και να κλειστώ εγώ μόνη μου σε ένα δωμάτιο με έναν άντρα. Μη φοβάσαι, θα σβήσω το φως. Θα είσαι φρόνιμος? Χάρακας. Αχ. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με λιγάκι εδώ. Εμένα απότομα μου έτσι κάτι, μια δουλειά ηθικής έτσι του Συλλόγου Πνεύματος και ηθικής και αύριο και θα έρθω εγώ, θα αφήσω τώρα εδώ κάποια χρήματα, έτσι και λίγο παραπάνω εδώ με κρατοτσάλα, κρατώ, να τα αυτά εδώ και λίγο έτσι παραπάνω, έτσι εσείς εδώ να γλεντίζετε έτσι. Μα τι, θα φύγετε από τώρα? Ναι, μου έρθει μια δουλίτσα, ναι, θα φύγω, ναι. Εμείς θα γλεντήσουμε, εσύ δεν θα γλεντήσεις. Τι να πω, έχει ο Θεός για μένα, έχει ο Θεός. Αλλάζουμε κασέτα. Καλέ το κεφάλι μου. Καλέ το κεφάλι μου. Την έπιασε λάστιχο. Καλέ το κεφάλι μου. Ποιος με μάτιασε? Εγώ. Αχ, νότι μου, δεν μπορώ. Θέλεις να σε πάω στο γκαράζ? Θέλω να πάω να ξαπλώσω. Ο νους της στο ξάπλωμα. Άντε, πάμε. Άνευ παρεξήγησης και μετασυμπαθήσεως. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα και περαστικά.